Ωχ, το χαμπουκεράδικο είναι μεταξύ. Δεν καταλαβαίνω. Τρώει και δεν παγαίνω. Τι μαλάκι, θα γραφίσει το πρόσωπο. Σμίγια είναι αυτά. Δεν καταλαβαίνω τι γράφουνε. Είναι στα λαπουρέδικα. Τι λάβει. Με βρίζουνε. Δεν καταλαβαίνω. Είναι τρελός. Ο τρελός. Είναι φίλος ο τρελός. Τι λες. Δεν είναι φίλος σου. Ναι, πάλι να με σκοτώσει και μου κλέψει και κάτι. Αλλά δεν ξέρω ακόμα τι. Λοιπόν, ναι. Ακριβώς. Μπράβο. Λοιπόν, έλα, 1, 2, 3. Η πουτσα κυρική. Έλα, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, κάτι γίνεται. Τι γίνεται. Όχι. Τι είναι αυτά. Κινούμενες πούτσες. Τις πιάσουμε, είμαστε οι πουτσα κυνηγοί. Ελάτε. Ναι. Πάμε. Στα χυσοχήματα. Χύστε. Εγώ δεν μπορώ να χύσω. Βάζω αίμα από το μόνοι και χύνω. Γι' αυτό το χύσω. Δεν ξέρω πώς θα το ελέγξω. Όχι σάμα λέω. Ούτε εγώ ξέρω. Ούτε εγώ. Βοηθήστε με. Το τρακάρουμε. Ο Κύριος Θεός μαζί μας. Ο Κύριος μαζί μας. Είμαι ζωντανή. Είμαι ζωντανή. Ελάτε κι εσείς. Ναι, ζωντανή. Είμαστε κι εμείς ζωντανοί. Πάμε. Τι βλακία είναι αυτή. Είναι ασκήβος εκεί πέρα, πρέπει να κρίνουν τις καπότες. Ναι, αλλά πώς θα τις πάρουμε. Ξέρεις πώς. Τα ολογράμματά μας θα τις πάρουν για να κάνουν εικονική παρτούσα. Γιουπι. Λες να πετύχει. Δεν ξέρω. Σκάφο μωρή. Τι θέλεις τώρα. Θα μας φτάσουνε. Τι ωραία. Βλέπω τσόντες. Όχι. Δεν βγήκε από το ίντερνετ. Πρέπει να φύγω. Πρέπει να βάλω σέρβα το δίκτυο.